Είμαστε λοιπόν στην εφαρμογή και το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι να πετάγεται ένα πάνελ που μας λέει να πλησιάσουμε τον επιστάτη. Στην εφαρμογή μπορούμε να βλέπουμε αριστερά-δεξιά με το ποντίκι μας. Μπορούμε να ζουμάρουμε με τη ροδέλα του ποντικού και να ξεζουμάρουμε. Μπορούμε να περπατάμε με το WSD και S για μέτρια ταχύτητα, αλλιώς με λίγο πιο γρήγορη ταχύτητα χρησιμοποιώντας το Shift. Αν δεν θυμόμαστε τι θέλει η εφαρμογή από εμάς, δεν διστάζουμε να χρησιμοποιήσουμε τη βοήθεια πατώντας είτε το UI με το ερωτηματικό εδώ πέρα, είτε για πιο advanced χρήστες το F1. Συγκεκριμένα τώρα μας λέει ότι πρέπει να πάμε και να αρχίσουμε διάλογο με τον επιστάτη του μουσείου, οπότε τον πλησιάζουμε και μας λέει ότι το interaction επιτυχάνεται με το E. Μας καλωσορίζει στο Μουσείο Σέργη, όπου όλα τα εκθέματα είναι εκεί για να τα ανακαλύψουμε και είναι εδώ για να μας βοηθήσει, ας πούμε, να μας πει για τους χώρους του μουσείου. Μας λέει ότι υπάρχει ο χώρος υποδοχής, των εκθεμάτων και του κινηματοθέατρου. Ας πούμε για τα εκθέματα, μας πληροφορεί ότι υπάρχουν αγάλματα και πίνακες και μπορούμε να τα αγοράσουμε. Φυσικά και μπορούμε. Μάλιστα παρέχονται δύο λύσεις στο θέμα της αγοράς, μέσω τραπεζικής συναλλαγής ή μέσω PayPal. Καλώς, οπότε ο Τόμπι είναι εδώ για να λύσει τις απορίες μας, αλλά τώρα πάμε στο μουσείο. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε ότι ο χώρος παρακολουθείται. Πλησιάζουμε την πόρτα και πατάμε το E για να ανοίγουμε και να κλείνουμε τις πόρτες μας. Και αυτό είναι το μικρό μας αλλά πολύ ποιοτικό μουσείο. Πλησιάζοντας τα εκθέματα θα παρατηρήσουμε δύο πράγματα. Πρώτα, δεν μπορούμε να κάνουμε αριστερά-δεξιά, να δούμε αριστερά-δεξιά. Μπορούμε να κινηθούμε, αλλά όχι να δούμε αριστερά-δεξιά, καθώς ίσως κάτι τέτοιο θα ζάλιζε το χρήστη. Και το δεύτερο είναι ότι πετάγονται πληροφορίες σχετικά με το έκθεμα, όπου κάτω-κάτω το UI παρέχει και ένα κουμπί για να το βάλουμε στο καλάθι μας. Μπορώ να πάρω αυτό πίνακα 4 φορές, ας πούμε. Και πάμε και στο άγαλμα. Πάλι, αν θέλω κάποια βοήθεια, πατάω το F1. Όπου μας παρέχονται πληροφορίες για το πώς λειτουργεί το όλο σύστημα. Να βάλουμε και λίγο από αυτό. Και Αφροδίτη της Μήλου. Να βάλουμε και Αφροδίτη της Μήλου φυσικά. Τέλος αυτό το πίνακα. Ωραία. Να βάλουμε 25 από αυτά. Και τώρα, πώς κάνουμε access στο καλάθι. Πατάμε στο καλάθι. Και εδώ είναι αυτό που μας έλεγε το Toby. Μπορούμε μέσω PayPal ή μέσω credit card, τραπεζικής συναλλαγής δηλαδή, να ολοκληρώσουμε την αγορά μας. Στην περίπτωση της credit card μπορούμε να βάλουμε αριθμό κάρτας, πρέπει να βάλουμε και αριθμό και όνομα κατόχου, ημερομηνία λήξης κτλ. Οπότε πάμε με το PayPal που είναι πιο απλό, απλά με ένα email, κάνουμε τη δουλίτσα μας, πατάμε αγορά και boom, έγινε δεκτή η πληρωμή μας. Μετά αυτό έχει κοπείται στο 0, οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε και να βάζουμε πράγματα μέσα στο καλάθι. Τώρα πάμε στην τελευταία αίθουσα, την αίθουσα του κινηματοθέατρου. Καθώς πλησιάζουμε τη μεγάλη οθόνη λοιπόν, θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχει ένα UI, όπου και πάλι αν θέλω βοήθεια πατάω το F1, μας παρέχονται όλες οι πληροφορίες έτσι ωραία, για play, για pause και για stop. Οπότε πατώντας στο play, βλέπουμε εδώ πέρα ένα ωραίο βίντεο, όπου μπορώ να κάνω pause ή stop ή ξανά play μετά. Τέλεια. Το τελευταίο πράγμα είναι να φύγουμε από την εφαρμογή, πατώντας στο escape και μας ρωτάει σίγουρα θέλεις να φύγεις από την εφαρμογή. Αν πατήσουμε cancel δεν φεύγουμε, αν πατήσουμε ok φεύγουμε.